Έχοντας ολοκληρωθεί οι εργασίες της Αγίας Συνόδου στο Οικουμενικό Πατριαρχείο στην Κωνσταντινούπολη για αυτό το μήνα και λίγο πριν επιστρέψω στη βάση μου στη Σικαπούρη, επέλεξα να πάω σε έναν άλλον προορισμό, διαφορετικό, αντί για τη ζέστη να προτιμήσω το κρύο και να πάρω τα βουνά. Συγκεκριμένα τα βουνά του Πόντου. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε σε αυτή την περιπέτεια. Σκοπός επισκέψεώς μου στη γη του Πόντου ήταν η πρόσκληση από μια ομάδα ανθρώπων που αποτελούν μέλη των Σωματείων των Ποντιακών στην Ελλάδα, Φάρος Ποντίων Θεσσαλονίκης και οι Μωμόγεροι, και οι οποίοι ταξίδεψαν από διάφορα μέρη της Ελλάδας στην Ποντιακή γη για να θυμηθούν τα έθιμα των προγόνων τους και συγκεκριμένα τα μωμοέρια, που είναι ποντιακά λαϊκά δρόμενα που λαμβάνουν χώρα κατά τη διάρκεια του 12ημέρου και στον Πόντο γιορτάζονται στα μέσα Ιανουαρίου για ιστορικούς λόγους, αφού οι ιστορικές συνθήκες και συγκυρίες δεν άλλαξαν πολιτιστικά το ημερολόγιο, οπότε γιορτάζουν με την παλιά αλλαγή του χρόνου, 13 προς 14 Ιανουαρίου. Πρώτος σταθμός μας στην επίσκεψή μας στην Ποντιακή γη ήταν φυσικά το μοναστήρι της Παναγίας στο όρος Μελά, ή όπως τα πούν στα ποντιακά, στη Σουμελά. Είναι το πασίγνωστο χριστιανικό ορθόδοξο μοναστήρι κοντά στην Τραπεζούντα, σύμβολο επί 16 αιώνες του ποντιακού ελληνισμού. Σύμφωνα με την παράδοση, το 386 οι Αθηναίοι μοναχοί Βαρνάβας και Σοφρόνιος οδηγήθηκαν στις απάτητες βουνοκορφές του Πόντου μετά από αποκάλυψη της Παναγίας με σκοπό να ιδρύσουν το μοναχικό της κατάλημα. Εκεί σε σπήλαιο της απόκρημνης κατοφέρειας του όρους, σε υψόμετρο 1063 μέτρων, είχαν μεταφερθεί από αγγέλους σύμφωνα με την παράδοση η ιερή εικόνα της Παναγίας Αθηνότητας, κατά την οποία παράδοση εικονογράφησε ο ίδιος Ευαγγελιστής Λουκάς. 16 αιώνες το μοναστήρι αυτό ήταν ένας φάρος πνευματικός για όλη την ευρύτερη περιοχή του Πόντου. Δυστυχώς, το 1922 οι Τούρκοι κατέστρεψαν ολοσχερώς το μοναστήρι, αφού η ασεβή συμπεριφορά των Νεότουρκων και των Κυμαλικών έφεραν μεγάλες και άγριες καταστροφές σε όλα τα μοναστήρια και τις εκκλησίες της περιοχής. Οι μοναχοί πριν την αναγκαστική έξοδο το 1923 έκρυψαν μέσα στο παρεκκλήσι της Αγίας Βαρβάρας την εικόνα της Παναγίας, το Ευαγγέλιο του Οσίου Χριστοφόρου και το σταυρό του αυτοκράτορα της Τραπεζούντας Μανουήλ Κομνηνού. Τον Ιούνιο του 2010 το τουρκικό κράτος έδωσε άδεια στο Οικουμενικό Πατριαρχείο για να τελέσει στην ιστορική Μονή τη λειτουργία για την εορτή της Κοιμήσεως Θεοτόκου στις 15 Αυγούστου του 2010. Με την Τουρκία να προσδοκά τόσο την έξωθεν καλή μαρτυρία για σεβασμό των θρησκευτικών ελευθεριών, όσο και σε οικονομικά ωφέλη από την αύξηση των τουριστών στην περιοχή αυτή λόγω της μεγάλης φήμης του μοναστηριού. Τα τελευταία 2 χρόνια η Μονή παραμένει κλειστή για ανακαίνιση.
Επιστροφή λοιπόν από το μοναστήρι της Παναγίας στη Σουμελά στο ξενοδοχείο στη Ματσούκα για να ετοιμαστούν τα μέλη των ποντιακών οργανώσεων που έχουν έρθει από την Ελλάδα για να συμμετάσχουν στα έθιμα των Μωμόγερων. Το έθιμο των Μωμόγερων, εκτός από τα ποντιακά χωριά, εξακολουθεί να αναβιώνει στις μέρες μας και σε διάφορα μέρη στην Ελλάδα όπου διαμένουν πόντιοι. Λαϊκοί αυτοσχέδιοι θίασοι δίνουν παραστάσεις σε αυλές σπιτιών σύμφωνα με το έθιμο, σε διασταυρώσεις δρόμων και σε πλατείες χωριών και πόλεων. Παλαιότερα συνηθιζόταν τα ότομα του που αποτελούσαν τους θειάσους να είναι κατά κανόνα νέοι άνθρωποι που προέρχονται από το ίδιο χωριό. Κάθε θίασος συνοδευόταν παντού και πάντοτε από οργανοπαίκτες, κάτι που ισχύει και σήμερα, καθώς η μουσική υπόκρουση θεωρείται απαραίτητο στοιχείο για κάθε παράσταση. Οι ενδυμασίες των μεταφιεσμένων που περιλαμβάνουν μάσχες από δέρματα ζώων παλιότερα ή πλέον με σύγχρονους τρόπους δείχνουν την αρχαϊκή καταγωγή του συγκεκριμένου εθήμου. Επικρατεί η αντίληψη ότι αυτός που φοράει τη μάσχα εξομοιώνεται με το ρόλο και συμμετέχει έτσι καλύτερα στο έθιμο. Το περιεχόμενο των παραστάσεων είναι κατά κανόνα κωμικό που σε μερικές περιπτώσεις παίρνει και κοινωνικές διαστάσεις. Υπάρχουν όμως και παραλλαγές με σοβαρό περιεχόμενο. Κεντρικό πρόσωπο σε κάθε παράσταση είναι η νύφη που ενσαρκώνει τη βλάστηση και τη γονιμότητα της γης. Η σύγκρουση ενός νέου άνδρα και ενός γέρου για την κατάκτησή της μέχρι την τελική νίκη του νεότερου συμβολίζει την αντικατάσταση του παλαιού χρόνου από το νέο. Στο τέλος ακολουθούν πάντοτε χορός, τραγούδι και φυσικά τρικούβερτο γλέντι. Σήμερα ο σκοπός των παραστάσεων κατέληξε να είναι κυρίως ψυχαγωγικός. Στο παρελθόν όμως επιμέρους σκοπός ήταν η συγκέντρωση φιλοδορημάτων με τις εισπράξεις να μοιράζονται σε φτωχές οικογένειες ή ανάλογα με τις ανάγκες να πηγαίνουν στο ταμείο της κοινότητας, της σχολικής εφορίας ή της εκκλησιαστικής επιτροπής. Evet şimdi ayı geliyor benimle beraber olan bir de ayı var diyor. Karakolca. Biraz geri açılalım da. Έγκαμε τεμέν και είναι γιατρών, ατόσπα αχρίαστος να έναμα, έχουμε τον μετεμάς κάτι να παθάμε. Doktoru da yanımızda getiriyoruz. Biri de bir şey olursa doktor da bizimle olsun diye kadromuzda doktorumuz da var diyor. Ίσως σε λάμε στο χαψί είναι βρε. Αχρίαστος να είσαι, στο χαψί καμία δουλειά να μην είσαι. Hamsiköy'de devamlı olasın ama hiç işin olmasın. Yani hastalıkla alakalı kimse hasta olması için. Κουμπάρσαν. Αχά και η νύφη μου και ο τελεί καλής. Delikanlımızı ve gelinimizi getirdik size diyor. Onları da sizin için getirdik. Νύφε, αδάσα μέρα αν το έρθες, σαϊκού να δεις τι τράνους. Όλα τα σέρα να φύγεις. Έναν. Gelin herkesin elini öpecek. Tek tek. Ο Θεός να ευλογείς τσιματσούκα στο νερό. Allah Maçka'nın suyunu hiç eksik etmesin. Ήαν και ευλογίαν και καλή χρονία. Herkese sağlıklı ve mutlu yıllar dileriz. Çok teşekkür ederiz. Άμα τώρα να φτάμε και τη λογαρία στο Φαχρεντίν και επ' εκεί να χορεύουν όλοι εντάμα. 2 και 2, 4.
Όμορφο και πραγματικά συγκινητικό ήταν αυτό που ζήσαμε εκείνο το βράδυ στα χωριά της Άνω Ματσούκας, στην Ποντιακή Γη. Οι άνθρωποι ξεπέρασαν τις διαφορετικές νοοτροπίες, αντιλήψεις, θρησκείες και θυμήθηκαν το κοινό παρελθόν, την κοινή τους διάλεκτο και ένωσαν τα ήθη και τα έθιμά τους, σαν να μην πέρασε μια μέρα, σαν να μην άλλαξε τίποτα. Όμως η επίσκεψή μας εδώ στην Ποντιακή Γη δεν τελειώνει σε αυτό το σημείο, γιατί και την επόμενη φορά θα παραμείνουμε για να παρακολουθήσουμε και τι άλλο ζήσαμε. Να είστε όλοι καλά. Η Παναγιά Ισουμελά, αντάμα και βοήθειά μας.